Λοιπόν, θέλω κάπου να σε ταξιδέψω. Πού θα με πας? Θα σε πάω μέχρι την Κίμολο, έτσι, γιατί έχω και μια ρομαντική πλευρά. Δες εδώ εικόνα, Παραλία με βιβλιοθήκη. Ναι, τώρα, δεν την ξέρεις αυτή τη βιβλιοθήκη. Εάν υπάρχει τώρα αυτό, λοιπόν, ο κύριος Θεμιστοκλής Σαρδής είναι μέλος της ομάδας Κιμολίστες. Σας καλέσαμε για άλλο λόγο, αλλά μας χαρίζετε αυτή την υπέροχη πραγματικά εικόνα από το νησί. Καλημέρα, καλημέρα. Καλησπέρα σας από την Κίμολο. Καλά κάνετε και με διορθώνετε. Καλησπέρα, είναι 1 η ώρα. Καλησπέρα, είναι 1 η ώρα, ναι. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά είμαστε, πολύ καλά είμαστε. Είπα να σας αλλάξω λίγο, να σας φέρω λόγω της ώρας σε μια παραλία. Βέβαια, καλά κάνατε. Για να δροσιστείτε λίγο εκεί πέρα που είσαστε, σας χρειάζεται. Σε εσάς, εκτός από ότι θα δροσιστούμε, εκτός από ότι θα μπορέσουμε φιλοπαιδιές να κάνουμε, βόλι, θα διαβάσουμε κιόλας, θα χαλαρώσουμε. Σε ποια παραλία είστε? Είμαστε στην νοτιοδυτική πλευρά του νησιού, στην παραλία στην Πονάτσα. Πείτε μας λίγο την ιστορία. Πείτε μας λίγο την ιστορία τώρα της βιβλιοθήκης αυτής. Πείτε μας. Η βιβλιοθήκη. Αυτές οι βιβλιοθήκες είναι μια χορηγία από το Ίδρυμα Λασκαρίδη. Ναι. Ξεκίνησε ο φίλος μας ο Φώτης, που έχει ξεκινήσει την ομάδα τους Κιμολίστες. Ξεκίνησε δειλά-δειλά, έκανε κάποιες βιβλιοθήκες στη χώρα. Και ανοιχτές βιβλιοθήκες μέσα στα σοκάκια. Είχε ξεκινήσει με ένα γαϊδουράκι και τα είχε στο σαμάρι τα βιβλία του και τα γύρναγε στο χωριό. Και μετά ήρθε αυτή η ιδέα και φτιάξαν τις βάρκες. Είναι ανοιχτές βιβλιοθήκες. Έχουμε στην Πονάτσα, έχουμε στα Πράσα, έχουμε σε 4 σημεία εδώ του νησιού, το οποίο μπορείς να δανειστείς ένα βιβλιαράκι, να το διαβάσεις εδώ όπως κάθεσαι στην παραλία σου, να το πάρεις μαζί στο δωμάτιο. Και όταν το τελειώσεις να τα αφήσεις την επόμενη, που μπορεί να είναι στο χωριό, μπορεί να είναι στο λιμάνι, στα Πράσα. Τι ωραία, τι ωραία που είστε. Ωραία ιδέα και πολύ ωραία παραλία. Στην πανέμορφη δεν μπορώ, θέλω να πάω εκεί τώρα κατευθείαν. Ναι, το απογευματάκι θα κάνουμε όμως. Θέλω να διακτηνιστώ. Το απογευματάκι... Ελάτε, σας περιμένουμε, ελάτε. Όταν πέσει λίγο ο ήλιος, θέλω, κύριε Σαρδή, να μας πάτε στο σινεμά που έχετε εκεί. Τι σινεμά έχετε? Στο θερινό κινηματογράφο σας. Βέβαια, έχουμε θερινό σινεμά. Είναι μια πρωτοτυπία επίσης του φίλου μας του Φώτη και τους Κιμολίστες. Ναι. Είναι εξαιρετικό. Ξεκίνησε το 2014 τον Ιούνιο. Ξεκίνησε στο Ρέμα, στον περιβόητο Ελέφαντα, η πρώτη ταινία. Και από τότε ασταμάτητα κάθε καλοκαίρι ο κόσμος το ζητάει με πάρα πολλές ταινίες. Αλλάζει ταινία κάθε μέρα? Δηλαδή, αν έρθω τώρα κοιτάξτε, γιατί επειδή είναι πολλές και δεν θυμάμαι, εγώ έχω γράψει μερικά για να σας το πω. Φέτος, τώρα ξεκινάμε, πισάει και λίγο, 3 με 6 Ιουλίου, είναι η Μικρή Αγγλία, του κυρίου Βούλγαρη Παντελή. Μικρή Αγγλία, μάλιστα. Ναι, με τον ηθοποιό Ανδρέα Κωνσταντίνου. Θα παίξουμε Καζαμπλάνκα, θα παίξουμε τη γαλάζια λίμνη που έχουμε δει όλοι από παιδάκια. Τι ωραία. Την πρώτη έκδοση, τι ωραίο είναι αυτό. Ναι, 21 με 25 Ιουλίου το Υπάρχω, του κύριου Τζεμπερόπουλου, του σκηνοθέτη. Λοιπόν, βλέπουμε εικόνες από τον κινηματογράφο. Βλέπουμε το βίντεο από τον κινηματογράφο και από το νησί. Βλέπουμε όλο αυτό που μας περιγράφετε, δηλαδή το πώς μπορούμε να απολαύσουμε. Είναι πολύ μαγικό. Δεν φαντάστε πόσο μαγικό είναι. Είναι απίστευτο, ειδικά τις βραδιές που έχει και φεγγάρι και πανσέλινο με τα φαναράκια. Μιλάμε για 300 φαναράκια, για μαξιλάρες, Γενικά κάνουμε σε παραλίες μέσα στο κάστρο του νησιού. Να σας πω κάτι. Έχετε πουλήσει τέλος, έχετε κάνει τη διαφήμιση της Κιμόλου του καλοκαιριού. Είμαστε εκεί, κλείσει εισιτήρια. Είστε εκπληκτικοί. Σας περιμένουμε. Είστε εκπληκτικοί. Συνεχίστε έτσι. Μπράβο. Τα φιλιά μας στην Κίμολο. Να έρθετε να μας γνωρίσετε από κοντά. Βεβαίως, ευχαριστούμε πολύ.